Καλημέρα σε όλους και καλώς ήρθατε σε μια νέα εξόρμηση. Πότε θα κάμιξα στεριά, πότε θα φλεβαρίσει να κατεβώ στον Ομαλό. Έτσι λέει ένα από τα πιο γνωστά τραγούδια της Κρήτης μας και που έχει γίνει αγαπητό σε όλους τους Έλληνες. Σήμερα όμως δεν θα κατεβώ στον Ομαλό, αλλά θα ανεβώ, ώστε να σας δείξω μερικά όμορφα σημεία του χωριού που αξίζει να επισκεφτείτε. Φύγαμε! Φτάσαμε λοιπόν στον Ομαλό. Ο Ομαλός βρίσκεται περίπου 40 χιλιόμετρα μακριά από την πόλη των Χανίων. Γενικά το μέρος δεν έχει πολλούς μόνιμους κατοίκους, αλλά όλο το χρόνο σφίζει από ζωή, διότι εδώ βρίσκεται η είσοδος του περίφημου Φαραγιού της Σαμαριάς. Και πέρα από αυτό, σχεδόν κάθε χειμώνα χιονίζει και μικροί και μεγάλοι έρχονται ώστε να δουν μια άσπρη μέρα, καθώς κάτω στην πόλη είναι σχεδόν απίθανο να χιονίσει. Υπάρχουν ωραίες ξενοδοχειακές μονάδες και υπέροχα εστιατόρια όπου μπορείτε να δοκιμάσετε την εκλεκτή κρητική κουζίνα μας. Και φυσικά ο Ομαλός φημίζεται για την υπέροχη φυσική του ομορφιά. Εδώ βλέπουμε μια φυσική λιμνούλα μικρή, όπου μπορείτε να τη θαυμάσετε. Πέρα από όλα αυτά όμως που σας είπα, ο Ομαλός έχει και τις δικές του μικρές ενδιαφέρουσες ιστορίες. Αρχικά να πούμε ότι υπήρξε καταφύγιο για τους Κρητικούς στις δύσκολες περιόδους εναντίον των Τούρκων και των Γερμανών. Διότι έτσι όπως είναι το έδαφος εδώ πέρα και εκείνα τα χρόνια ήταν πολύ δύσκολο το να καταφέρεις να μπεις μέσα στον Ομαλό. Οι Γερμανοί μάλιστα είχαν κατακτήσει ένα μικρό μέρος του χωριού, στο οποίο είχαν αναγκάσει τους ντόπιους να καλλιεργούν σιτάρι και πατάτες για τις ανάγκες του γερμανικού στρατού. Ακόμη, οι ίδιοι Γερμανοί είχαν φτιάξει ένα μικρό αεροδρόμιο για μικρά αεροπλάνα, ώστε να κάνουν τις διάφορες εργασίες που χρειαζόντουσαν. Ο Ομαλός όμως έχει και άλλες πολύ ενδιαφέρουσες ιστορίες, όπως για παράδειγμα αυτή του Τζανί. Για να στη διηγηθώ όμως θα πρέπει να πάμε στο κατάλληλο μέρος. Και το μέρος λοιπόν αυτό για το Τζανί είναι μία σπηλιά. Του Τζανί ο σπήλιος ή όπως το αποκαλούν οι ντόπιοι, του Τζανί ο χώνος, σαν χωνί. Σύμφωνα λοιπόν με την πινακίδα του Ορειβατικού Σύλλογου Χανίων, πρόκειται για μία σπηλιά που έχει απόσταση 2,5 χιλιόμετρα περίπου και βάθος μείον 281 μέτρα. Φανταστείτε, πολύ εντυπωσιακό. Και λέει, προσοχή! Η είσοδος στο σπήλαιο απαιτεί τεχνικές γνώσεις μονού σχοινιού. Οπότε, εμείς προφανώς δεν θα μπούμε βαθιά μέσα στη σπηλιά, θα μπούμε ελάχιστα ώστε να σας τη δείξω και να σας πω και για την ιστορία του Τζανί. Και εδώ υπάρχει και άλλη μια πινακίδα, όπου λέει «Σπήλαιο Τζανί, ένας υπόγειος κόσμος με νερό και νυχτερίδες». Να και νυχτερίδες καλυσμένοι εδώ. Και δείχνει κάποιες οδηγίες να μην ανάβουμε φώτα, να μην κάνουμε θόρυβο και προφανώς να μην πετάμε σκουπίδια. Οπότε θα τα σεβαστούμε αυτά. Πάμε! Και ποιος είναι λοιπόν αυτός ο περιβόητος Τζανής? Ο Τζανής ήταν ένας κρητικός κριτίκαρος που είχε γίνει ο φόβος και ο τρόμος
των Τούρκων. Είχε γίνει τόσο διαδεδομένο το όνομά του που ο αγάς της περιοχής, σαν να λέμε ο αρχηγός της περιοχής, που δεν τον είχε δει, ήθελε να τον προκαλέσει σε μία μονομαχία για να δείξει σε όλους ότι δεν είναι τίποτα σπουδαίος. Συναντήθηκαν λοιπόν και μόλις τον είδε έτσι ψηλό, δυνατό, γεροδεμένο και ζωσμένο με όλα του τα όπλα, τρόμαξε και το έβαλε στα πόδια. Ο Τζανής τον κυνήγησε και τον σκότωσε. Οι Τούρκοι λοιπόν, που δεν μπορούσαν να το δεχτούν αυτό σαν μια προσβολή όπως ήτανε, αποφάσισαν να εκδικηθούν και μια μέρα του στήσανε καρτέρι. Ήταν πάρα πολλοί Τούρκοι εναντίον ενός και ο Τζανής αναγκαστικά το έβαλε στα πόδια και αυτός ώστε να σωθεί και διέφυγε στη σπηλιά που βλέπουμε εδώ πέρα. Οι Τούρκοι λοιπόν προσπάθησαν να τον βρουν, αλλά είχε μπει πάρα πολύ βαθιά και σύμφωνα με την ιστορία αποφάσισαν να του κλείσουν την είσοδο και την έξοδο προφανώς με πάρα πολλές πέτρες. Και έτσι ο Τζανής πέθανε από πείνα και δίψα και η σπηλιά που μέχρι τότε δεν είχε κάποιο όνομα πήρε το δικό του. Λοιπόν, αν μπείτε εδώ μέσα, να ξέρετε ότι γλιστράει πάρα πολύ, οπότε θέλει πολύ προσοχή και πρέπει να προσέχετε και που πατάτε. Λοιπόν, αυτό που θέλω να σας δείξω και θα φύγουμε είναι το πόσο αρχίζει και βαθαίνει. Ξέρω μπορείτε να το δείτε πολύ καλά. Θα κάνω μία παράβαση, να ανάψω λίγο φως. Από εκεί λοιπόν ξεκινάει και πάει πάρα πολύ βαθιά. Είναι αρκετά τρομακτικό, θα έλεγα. Και στον δρόμο πηγαίνοντας βρίσκεις πάρα πολλά κόκαλα από προβατάκια, κατσικάκια. Αποκορύφωμα αυτό εδώ τον φύλλο. Θα κάνουμε κάτι διακοσμητικό για να λένε στους περαστικούς πόσο επικίνδυνη είναι η σπηλιά. Τι λέτε? Αριστούργημα. Και 200 μέτρα πιο πέρα από τη σπηλιά του Τζανή βρίσκεται ο πύργος του Χατζημιχάλη Γιάνναρη, ενός ανθρώπου που έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην προσπάθεια των Ελλήνων να διώξουν τους Τούρκους. Και δίπλα ακριβώς είναι και μια εκκλησία για την οποία θα μιλήσουμε. Πάμε να τη δούμε. Ο Χατζημιχάλης Γιάνναρης γεννήθηκε το 1833 στο χωριό Λάκη, το οποίο περάσαμε καθώς ανεβαίναμε πάνω στον ομαλό με τη μηχανή. Ήταν γιος παπά και ήταν ένας άνθρωπος με μεγάλη γενιάδα, δυνατός, μεγαλόσωμος και από νέος είχε έναν χαρακτήρα ατίθασο. Όπως φαντάζεστε, πήρε μέρος σε πολλές επαναστάσεις. Στην επανάσταση του 1866 ήταν αρχηγός της περιοχής των Χανίων και οι Τούρκοι τον φοβόντουσαν τόσο που τον αποκαλούσαν Καρά Σεϊτάν, δηλαδή μαύρο διάβολο. Οι ίδιοι οι Τούρκοι είχαν κάψει το χωριό του, σκότωσαν 2 αδέρφια του και προσπάθησαν μάλιστα να τον κάνουν και δικό τους, δίνοντάς του πάρα πολλά λεφτά. Αλλά εκείνος δεν πρόδωσε ποτέ την Κρήτη και την Ελλάδα. Αργότερα έγινε ο πρώτος πρόεδρος της Βουλής της Κρητικής Πολιτείας και το 1913, σε ηλικία 81 ετών, ύψωσε στο φρούριο Φυρκά την ελληνική σημαία όταν επιτέλους η Κρήτη ενώθηκε με τη μητέρα Ελλάδα. Να λοιπόν, ο πύργος του Χατζημιχάλη Γιάνναρη. Θα πάμε και πιο μπροστά για να το δούμε καλύτερα. Είναι πάρα πολύ ψηλό. Λοιπόν, αυτός εδώ είναι, ο οποίος χτίστηκε από τον ίδιο τον Χατζημιχάλη Γιάνναρη σε σημείο όπου του παρήχε εξαιρετική ορατότητα σε όλο τον ομαλό, πράγμα που σημαίνει ότι έτσι θα μπορούσε να οργανώνει καλύτερα τα στρατηγικά του σχέδια. Και δίπλα ακριβώς από τον πύργο του
βρίσκεται το εκκλησάκι του Αγίου Παντελεήμωνα, το οποίο χτίστηκε και αυτό από τον Χατζημιχάλη Γιάνναρη ως τάμα που είχε κάνει στην περίπτωση που θα αποδράσει από τη φυλακή που βρισκόταν στο φρούριο Φυρκά, στα Χανιά, κοντά στο παλιό λιμάνι, όπου και τα κατάφερε. Όποιος διαβάσει περισσότερα για τον Χατζημιχάλη Γιάνναρη θα διαπιστώσει πως είχε μια ζωή γεμάτη περιπέτεια. Και θεωρώ λοιπόν ότι όποιος έρχεται στον Ομαλό αξίζει να γνωρίζει κάτι για αυτό το σπουδαίο ήρωα και πόσο μάλλον να έρχεται σε αυτόν τον τόπο για να το τιμήσει. Πάμε όμως τώρα να σας δείξω μερικά ακόμα μέρη του χωριού. Και στο σημείο αυτό ξεκινάει μια χωμάτινη ανηφορική διαδρομή η οποία καταλήγει στο καταφύγιο του Καλέργη, το οποίο βρίσκεται σε υψόμετρο 1600 μέτρα και είναι ένα μέρος πάρα πολύ ωραίο να πάτε, ειδικά αν έχει χιονίσει. Έχει κρεβατάκια, έχει φαγητό να φάτε και απλώς πρέπει να θυμόσαστε ότι αν σκοπεύετε να διανυκτερεύσετε εκεί πέρα πρέπει να έχετε κλείσει μια θέση από πριν. Και ένα ακόμα πράγμα πρέπει να θυμόσαστε είναι ότι για να ανέβετε ή μπορείτε να πάτε με τα πόδια, το οποίο σύμφωνα με την πινακίδα εδώ πέρα λέει διαρκεί 1,5 ώρα περίπου διαδρομή, ή να ανέβετε με κάποιο όχημα που είναι κατάλληλο για χώμα. Και φυσικά δεν θα μπορούσαμε να μην έρθουμε στο πανέμορφο Ξυλόσκαλο, όπου είναι και η αρχή του φαραγγείου της Σαμαριάς. Και αν και βρισκόμασταν εδώ πέρα πριν λίγες μέρες για τον αγώνα Σαμαριά Run, το μέρος είναι πραγματικά τέλειο για να άρχισε και να απολαμβάνεις αυτή τη θέα. Και θα κλείσουμε τη σημερινή μας εξόρμηση σε αυτήν εδώ την λίμνο Δεξαμενή, η οποία βρίσκεται στο κέντρο του Ομαλού και έχεις πανοραμική θέα όλη την περιοχή, τα βουνά. Είναι ομολογουμένως πάρα πολύ όμορφα να έρχεσαι εδώ και έχουν φτιάξει μάλιστα και έχουν βάλει ένα τραπεζάκι, υπάρχει και ένα σκέπαστρο όπου μπορείς να κάτσεις και να απολαύσεις όλη αυτή τη μαγεία. Λοιπόν, αυτά τα ωραία είχα να σας δείξω από τον ιστορικό και πανέμορφο Ομαλό. Εύχομαι πραγματικά να σας άρεσαν, αλλά πιο πολύ εύχομαι να μπορέσετε να έρθετε να τα δείτε κι εσείς από κοντά. Μέχρι την επόμενη εξόρμηση, να είστε καλά. Γεια σας!